Για να δούμε τώρα και το κύριο Λευτεράκη. Σιγά βρε! Κόλλα τα αγκάζια! Αυτά είναι! CRM θα πάω να πάρω ρε! CRM θα πάω να πάρω! Για να το δούμε τώρα που έρχεται. Είσαι Θεός! Άρε θηρίο! Μια δήλωση. Σουζούκι και μαλακίες. Πάρε χοντάρες στην υγεία σου. Τρελή δύναμη το Άντε Σουζούκι. σε παρακαλώ. Έλα, τέλος.